Θα ήθελα να θέσω από τον Ζωγράφο τρία θέματα που κατά την ποινή μου γνώμη αυτή τη στιγμή είναι τρέχον και έχουν μείζονα πολιτική σημασία. Πρέπει να στείλουμε ένα μήνυμα από την καταρχήν μου στην κοινωνία όσον αφορά το σύστημα των παρελάσεων και να συνταχθώ εν μέρη με τον κύριο Δήμαρχο. Είναι πραγματικά θλιβερό για μια κοινωνία σαν τη δική μας, η οποία είναι μια κοινωνία πραγματικά πολιτισμένη και ειρηνική, που δόξα τω Θεώ στο παρελθόν δεν είχαμε ποτέ προβλήματα και σειράξει όπως άλλες περιοχές της χώρας μας. Είναι πολύ αργινή η εντύπωση και η εικόνα που δίνεται και με τα κυκλειδώματα. Και θα ήθελα το Σώμα να έκανε μια θετική εισήγηση τόσο προς την. Να παίρνουμε μια απόφαση με συντομία σήμερα και να συμβόμαστε στην κοινωνία ότι δεν χρειαζόμαστε κυκλειδώματα. Είναι θλιβερή εικόνα και πραγματικά είναι ίσως και τραγικό για όποιον έχει την τύχη να λαμβάνει μια πρόσκληση και να πάθει σε αυτές τις περίφημες θέσεις των επισήμων. Είχα την ατυχή συγκυρία να την βιώσω στην προηγούμενη παρέλαση. Είναι άσχημο να βλέπω μέσα από την παρέλαση όλη η αστυνομία να περικυκλώνει τον κόσμο, να μην μπορεί κανένα να κατέβει να ανέβει στον πρώτο πόλεμο και να υπάρχουν αυτά τα κυκλειδώματα. Δεν νομίζω ότι η περιφέρεια έχει λαμπίδα τη γνώμη. Και δεν νομίζω ότι η αστυνομική διεύθυνση, αν θα είχαμε την κοινωνική εισήγηση προ τούτο, να είχε κάποια αντίρρηση. Με δεδομένο ότι δεν είχαμε τουλάχιστον πρόσφατα κάποια στοιχεία τα οποία να μα έδιναν μια αρνητική εικόνα. Δεύτερον, θέλω να απευθύνομαι προ τον αντιδήμαρχο, τον αξιότιμο κ. Σβάνο, που τον είπε ο Μαλόκο. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα μετά από δύο μήνε, ας πούμε, σε εισαγωγικά ανοχή, όπω λέω στο στρατό, χρόνο ας πούμε, προσαρμογή, θα ήταν ευκαιρικό εκ μέρου του και επιβεβλημένο για λόγου τάξη και νομιμότητα να επιβεβαιώνουμε το Σώμα, έστω γραπτό, με ένα σύντομο κείμενο, όχι σήμερα απαραίτητα, κ. Σβάνο, στο τσουνάδε συνεδρίαση. Για το τι ακριβώς παραλάβατε σε οικονομικό επίπεδο την προηγούμενη δημοτική αρχή. Θέλουμε να ξέρουμε δηλαδή τι πήρατε, τι δώσατε, τι έχετε να δώσετε, γιατί φέρνετε συνεχώς θέματα εντός ημερησίας διάταξης για την τροποποίηση του προϋπολογισμού του Δήμου. Εγώ θεωρώ ότι ένας προϋπολογισμός ενός οπαδού οργάνου, ενός τοπικού προσώπου δημοσίου ιδιού, δεν πρέπει να είναι κάπου αλλού που να αλλάζουμε κάθε τόσο και μετά σε κάθε συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Επίσης, δεν θεωρώ ότι είναι σύνομο και ευφρενές να προσθέτουμε και να αφαιρούμε στον προϋπολογισμό διάφορα κονδύλια, γιατί δεν μας βολεύει. Αναφέρομαι στο θέμα που υπάρχει μέσα για πρόσληψη νέων νομικών συμβούλων κλπ. Που με ένα φέρο του κονδύλου 10.000 ευρώ. Τρίτο θέμα, το οποίο νομίζω ότι έχει τεράστια σημασία και θα απασχολήσει άμεσα την κοινωνία μας στο αμέσως προσεχές διάστημα, είναι αυτό της περίφημης συζήτησης και πρωτοβουλίας κάποιων εξημών με ύψιλο για τις μονοδρομήσεις του Δήμου Πέρειας. Νομίζω ότι το θέμα αυτό πρέπει να φύγει από τις αρμοδιότητες τη αρμόδια επιτροπή, όχι επειδή το νόμο του προβλέπει κάτι διαφορετικό, επειδή εμεί, σαν Δημοτικό Συμβούλιο, πρέπει να δώσουμε επιδέουσα προτεραιότητα, αξία και σημασία, σαν θέμα μείζονο πολιτική, οικονομική και κοινωνική σημασία, και να συζητήσουμε εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, σε ακρόαση όλων των πολιτών, γιατί μα ακούνε και στην τηλεόραση και μα βλέπουν, μέσα από τα μέσα κοινωνική και όχι μόνο δικτύωση, αυτό το θέμα το οποίο θα αλλάξει ενδεχομένω τι ζωέ μα. Εύχομαι όχι προ το χειρότερο, προ το καλύτερο, αλλά και αυτό το καλύτερο πρέπει να συζητήσουμε εμεί εδώ, Δημοτική Σύμβουλη, που έχει μια επιτροπή. Ευχαριστώ πολύ.